Οι Τούρκοι, κλεισμένοι στα κάστρα κατά τις πρώτες εβδομάδες της Επανάστασης, προσπαθούσαν να κερδίσουν χρόνο, ενώ οι Έλληνες επεδίωκαν να αποκτήσουν στρατιωτική οργάνωση και να εκαθαρίσουν όσο το δυνατόν ταχύτερα όλα τα οθωμανικά στηρίγματα στην Πελοπόννησο. Και οι δύο πλευρές, η μεν με προσμονή και η δε με ανησυχία, περίμεναν την αντίδραση της υψηλής πύλης με την αποστολή ενισχύσεων που θα αντιμετώπιζαν τον ξεσηκωμό. Μόνη λύση για τους Έλληνες ήταν η άμεση εκπόρθηση των φρουρίων και των θυλάκων, ωστόσο κάτι τέτοιο δεν φαινόταν άμεσα εφικτό. Στα τέλη Απριλίου, ο Ιουσούφ Σέρεσλις Πασάς, καθοδόν προς την Εύβοια, έφτασε στο Βραχώρι και αφού πληροφορήθηκε την κατάσταση που επικρατούσε στην Αχαΐα, με τη συνεργασία του Άγγλου προξένου της Πάτρας, πέρασε με λίγες εκατοντάδες άνδρες από το Ρίο και έφτασε ανεμπόδιστο στην πόλη, προχωρώντας σε σφαγές και εμπρισμούς στις ελληνικές συνοικίες. Η Πάτρα θα παρέμενε στα χέρια των Τούρκων μέχρι το τέλος της Επανάστασης. Λίγες ημέρες αργότερα έφτασε από τον ίδιο δρόμο στο Μοριά δύναμη ενισχύσεων από 3 με 4.000 Αλβανούς υπό τον Μουσταφά, τον Κεχαγιάμπεϊ του Χουρσίτ. Η δύναμη αυτή, αφού κατέστρεψε ανεμπόδιστη τη Βοστίτσα, χτύπησε δραστικά τους επαναστάτες στην Κόρινθο και το Άργος και έφτασε στην πολιορκούμενη Τριπολιτσά. Το κεφαλοχώρι Λάλας στην Ανατολική Ηλία είχε γίνει μαζί με τους γύρω οικισμούς ένα από τα κυριότερα καταφύγια των Τουρκαλβανών που λιμένονταν την Πελοπόννησο μετά τα Ορλοφικά. Αφού εγκαταστάθηκαν εκεί, αναδείχθηκαν σε φόβο και τρόμο μιας ευρύτερης περιοχής με εύπορες χριστιανικές κοινότητες μεταξύ Ηλίας, Αρκαδίας και Αχαΐας. Σίγουρα δεν είχαν κανένα λόγο να θέλουν την επικράτηση των Ελλήνων. Με τη δράση τους παρεμπόδιζαν τις ελληνικές επιχειρήσεις σε όλη τη βορειοδυτική Πελοπόννησο και υπήρχε κίνδυνος να ενισχύσουν την τουρκική φρουρά στην Πάτρα ή την Τριπολιτσά με επικίνδυνες συνέπειες για τις πολιορκίες. Από τις αρχές Μαΐου οι Έλληνες προσπάθησαν να περισφίξουν το θύλακα αυτό. Μετά τις αρχικές αποτυχίες, στα τέλη Μαΐου, δυνάμεις αγωνιστών από την Ηλία, τη Γορτινία, τα Καλάβρητα, με ιδιαίτερη συμβολή και επτανησίων, τους πολιόρκησαν. Παρά το γεγονός ότι οι Λαλέοι ενισχύθηκαν από τον Ιουσούφ Πασά, οι Έλληνες τους ανάγκασαν σε υποχώρηση και τελικά σε φυγή προς την Πάτρα στις 13 και 14 Ιουνίου, από όπου εγκατέλειψαν για πάντα το Μοριά με πλοία. Στη μάχη του Λάλα εντυπωσίασε η οργάνωση και η γενναιότητα των Κεφαλονιτών και Ζακυνθινών εθελοντών, οι οποίοι πολεμούσαν με τακτικό τρόπο και διέθεταν μάλιστα και 4 κανόνια, ενώ για τη συμμετοχή τους στην Επανάσταση υπέστησαν διώξεις από τη Βρετανική διοίκηση. Τους 2 επόμενους μήνες έπεσαν στα χέρια των Ελλήνων και τα φρούρια της Μονοβασιάς και της Πύλου. Στο μέτωπο της Τριπολιτσάς, μετά τη μάχη στο Βαλτέτσι, ο έμπειρος και Χαγιάμπεϊς Μουσταφά συνέχισε την προσπάθεια να διασπάσει τον ελληνικό κλειό χωρίς να καταφέρει κάτι σημαντικό, ενώ όσο περνούσε ο καιρός γινόταν ολοένα και πιο δύσκολος ο ανεφοδιασμός της πόλης με τα αναγκαία. Λίγες μέρες μετά το Βαλτέτσι, για το οποίο μπορείτε να δείτε και το σχετικό επεισόδιο στο κανάλι μας, οι Τούρκοι ιτήθηκαν στα Βέρβαινα και στα Δολιανά από τον Ικηταρά. Η νίκη που επισφράγισε τη μοίρα της Τριπολιτσάς επιτεύχθηκε από τους Έλληνες στη μάχη της Γράνας, τη νύχτα της 9ης προς 10η Αυγούστου, όταν πολύ ισχυρή τουρκική δύναμη, που ως συνήθως διεξήγαγε επιδρομή για την απόκτηση ζώων και άλλων τροφίμων, έπεσε σε μεγάλης κλίμακας ενέδρα. Χάρη στην περίφημη Γράνα, δηλαδή ένα όριγμα μεγάλου μήκους που σκάφτηκε μετά από οδηγίες του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, οι Έλληνες κατάφεραν να καλυφθούν αποτελεσματικά και να πλήξουν κέρια τους Τούρκους, εφαρμόζοντας σύνθετες τακτικές κινήσεις που περιελάμβαναν αντιπερισπασμούς και πολύπλευρη άμυνα με κατατόπους αντεπιθέσεις. Μετά από αυτή τη νέα δεινή ήττα και εν ώψη της αδυναμίας να φτάσουν ενισχύσεις λόγω των ελληνικών νικών στο Χάνι της Γραβιάς και στα Βασιλικά, οι Οθωμανοί της Τριπολιτσάς περιήλθαν σε δραματική κατάσταση και αναζητούσαν τρόπους διαφυγής, καθώς άρχιζαν να μαστίζονται από επιδημίες και δεν φαινόταν ελπίδα από πουθενά. Είχαν χωριστεί σε 3 μερίδες. Οι Πελοποννήσιοι Τούρκοι ήθελαν να εξασφαλίσουν την επιβίωση των οικογενειών τους. Οι Τούρκοι που προέρχονταν από άλλες περιοχές και ήταν κυρίως στρατιωτικοί και κρατικοί υπάλληλοι, ήθελαν να διαφύγουν χωρίς ατίμωση και οι Αλβανοί μισθοφόροι να γλιτώσουν σόι με τα χρήματά τους. Αυτών οι ενέργειες ήταν που καθόρισαν τις εξελίξεις. Ενώ οι επίσημες διαπραγματεύσεις ναυάγησαν,
Οι Αλβανοί σύντομα ήρθαν σε συμφωνία με τους οπλαρχηγούς να αποχωρήσουν με τα όπλα και τα χρήματά τους και να φύγουν από το Μοριά μαζί με τους ανώτερους αξιωματούχους και τα προσωπικά τους υπάρχοντα και χαρέμια. Ξέσπασαν φιλονικίες και στα δύο στρατόπεδα, αλλά οι αποφάσεις είχαν ληφθεί. Το πρωί της 23ης Σεπτεμβρίου, και ενώ ήταν έτοιμοι να αναχωρήσουν οι Αλβανοί μισθοφόροι και οι ξενομερίτες Τούρκοι, ομάδα λίγων δεκάδων ανδρών αναρριχήθηκε σε προμαχώνα της Ανατολικής Πύλης και τον κατέλαβε, στρέφοντας τα τουρκικά πυροβόλα προς την πόλη. Ενώ η Τριπολιτσά άρχισε να βομβαρδίζεται από τα ίδια τα τείχη της και όλο και περισσότεροι πολιορκητές εισέρχονταν, οι Αλβανοί αποσύρθηκαν στο διοικητήριο, από όπου αργότερα θα αποχωρούσαν ανενόχλητοι με τη συνοδεία του Πλαπούτα που είχε δοθεί ως όμηρος από τον Κολοκοτρώνη. Η πρωτεύουσα του Μοριά παραδόθηκε στη σφαγή και στη λαιλασία που διήρκησε πάνω από 3-24 ώρα. Οι προσπάθειες κάποιων οπλαρχηγών να μετριαστεί η οργή και η αγριότητα των επαναστατών έμειναν άκαρπες. Μετριοπαθείς και αξιόπιστες εκτιμήσεις υπολογίζουν τους νεκρούς σε τουλάχιστον 10.000. Πρόκειται ασφαλώς για τη μεγαλύτερη σφαγή Οθωμανών που έγινε κατά την Επανάσταση. Πρέπει ωστόσο να είναι σαφές ότι αφενός οι Έλληνες δεν είχαν ακόμα την αναγκαία πειθαρχία και αφετέρου ήταν μαθημένοι στα πολεμικά ήθη του Οθωμανικού κόσμου. Η επιθυμία για εκδίκηση ήταν διάχυτη στους περισσότερους λόγω της ισχυρής μνήμης των σκληρών διακρίσεων και της βίας που είχαν υποστεί οι Ραγιάδες, αλλά και των πρόσφατων ειδήσεων για τις σφαγές των Ρωμιών στην Κωνσταντινούπολη και άλλες πόλεις. Έντονη ήταν και η διάθεση για λαιλασία, καθώς ολόκληρος ο Μοριάς βοούσε για τα αμύθιτα υποτίθεται πλούτη που έκρυβαν τα αρχοντικά και το σαράι του Μόρα Βαλεσί. Η πτώση της Τριπολιτσάς είχε αναμφίβολα στρατηγικό χαρακτήρα. Οι Οθωμανοί έχασαν το σημαντικότερο έρισμά τους στην Πελοπόννησο, ενώ ουσιαστικά η Επανάσταση δημιουργούσε πλέον τετελεσμένα μια νέα τάξη πραγμάτων. Δεν είναι τυχαίο ότι από αυτό το χρονικό σημείο άρχισε να προχωράει με ταχύτερους ρυθμούς η πολιτική συγκρότηση των επαναστατών, φτάνοντας λίγους μήνες αργότερα στην πρώτη Εθνοσυνέλευση με το πρώτο ελληνικό σύνταγμα. Την ίδια στιγμή, η καταστροφή της πόλης έστειλε το μήνυμα ότι ο αγώνας θα ήταν σκληρός και μέχρι σε σχάτων. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like. Στείλ το σε όσους θεωρείς ότι θα το βρουν ενδιαφέρον. Κάνε subscribe στο κανάλι για να μην χάνεις επεισόδιο και αν θες να σε ειδοποιούμε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει, κάνε κλικ στο καμπανάκι.